Καλησπέρα. Είμαστε πάρα πολλοί, οπότε θα είμαι σύντομος. Λίγο ησυχία απλά για να με ακούσετε. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα τα τριαντάφυλλα που σας μοιράσαμε να τα σηκώσετε και να βγάλουμε δύο αναμνηστικές φωτογραφίες. Δεν φτάσαμε δυστυχώς για όλες τις γυναίκες, δεν σας περιμέναμε τόσες πολλές. Εντάξει. Και πάλι συγγνώμη για όσες γυναίκες δεν πήραν τριαντάφυλλα. Εντάξει, είμαστε έτοιμοι. Αξιότιμε δήμαρχε, κυρίες και κύριοι αντιδήμαρχοι, πρόεδροι συλλόγων, αγαπητά μέλη του ΚΑΠΗ, κυρίες και κύριοι. Όταν άκουγα για τον εορτασμό της Διεθνούς ημέρας της γυναίκας, νόμιζα σκεφτόμενος σαν άντρας ότι είναι μια ημέρα αφιερωμένη στο ωραίο φύλλο. Τίποτα παραπάνω από μια καλή ευκαιρία για τις κυρίες να έχουν μια ευχάριστη έξοδο με τις φίλες τους και για τους κύριους να εκφράσουν την αγάπη τους με λουλούδια και δώρα. Ωστόσο, η αλήθεια είναι ότι αυτή η γιορτή έχει καθιερωθεί μετά από πολλές θυσίες και άνισους αγώνες. Πριν από 156 χρόνια, στις 8 Μαρτίου του 1857, εργάτριες της Ισπαντουργίας κινητοποιήθηκαν στη Νέα Υόρκη διαμαρτυρόμενες για τις απάνθρωπες συνθήκες εργασίας και χαμηλούς μισθούς. Η αστυνομία επιτέθηκε και διέλυσε βία το πλήθος των λευκοντυμένων γυναικών, αλλά το κίνημα είχε ήδη γεννηθεί. 2 χρόνια αργότερα, οι ίδιες γυναίκες που πρωτοστάτησαν στις κινητοποιήσεις εκείνης της ημέρας, ίδρυσαν το πρώτο εργατικό σωματείο γυναικών και συνέχισαν τον αγώνα για τη χειραφέτησή τους. Σχεδόν 50 χρόνια μετά, το 1908, 15.000 γυναίκες παρέλασαν στους δρόμους της Νέας Υόρκης, ζητώντας λιγότερες ώρες εργασίας, καλύτερους μισθούς και δικαίωμα ψήφου. Ξέρετε ποιο ήταν το σύνθημά τους? Ψωμί και τριαντάφυλλα. Ζητούσαν με τον πιο ωραίο τρόπο οικονομική ασφάλεια και ποιότητα ζωής. Τον επόμενο μόλις χρόνο, το 1909, γιορτάστηκε για πρώτη φορά η ημέρα της γυναίκας. Αλλά χρειάστηκαν άλλα περίπου 70 χρόνια και πολλοί αγώνες του φεμινιστικού κινήματος για να θεσμοθετηθεί το 1977 η Διεθνής ημέρα της γυναίκας από τον ΟΗΕ, σαν ημέρα γιορτής για τα δικαιώματα των γυναικών σε όλες τις χώρες του κόσμου. Στις μέρες μας, το δικαίωμα της ψήφου για τις γυναίκες είναι πια κεκτημένο αγαθό. Στις δυτικές κοινωνίες, η γυναίκα κατακτά όλο και πιο σημαντική θέση στον χώρο της εργασίας, της γνώσης, της κοινωνικής προσφοράς, ακόμα και της οικονομικής και πολιτικής εξουσίας. Και ίσως και αυτός να είναι ένας από τους λόγους που όλοι αυτοί οι αγώνες των γυναικών μοιάζουν να ανήκουν σε ένα μακρινό παρελθόν και η γιορτή να έχει χάσει λίγο τη σημασία της. Ωστόσο, παγκοσμίως οι γυναίκες αποτελούσαν και συνεχίζουν να αποτελούν την περισσότερο ευάλωτη και πληττόμενη ομάδα του πληθυσμού όσο αφορά την ανεργία, τις απολύσεις, την ανασφάλιστη εργασία, την κάθε είδους εκμετάλλευση, την κακοποίηση και τη βία. Εν έτη 2013, 1000 εγκλήματα τιμής υπολογίζεται πως συμβαίνουν στο Πακιστάν κάθε χρόνο. Εγκλήματα με κοινό παρανομαστή τη βία προς γυναίκες που πολύ συχνά οδηγεί και σε πόνο. 25.000 γυναίκες στην Ινδία δολοφονούνται ή παραμορφώνονται κάθε χρόνο για οικονομικές διαφορές. 500.000 γυναίκες βιάστηκαν και κακοποιήθηκαν σε ένα μόνο χρόνο στη γενοκτονία της Ρουάντα το 1994. 1 εκατομμύριο θηλυκά βρέφη πεθαίνουν κάθε χρόνο σύμφωνα με εκτίμηση της UNICEF εξαιτίας πρακτικών επιλογής φύλου σε προγενετικούς ελέγχους. 3 εκατομμύρια κορίτσια κάθε χρόνο πέφτουν θύματα ακροτηριασμού των γεννητικών οργάνων, πρακτικής που λαμβάνει η χώρα σε πολλές αφρικάνικες χώρες. Στη Λατινική Αμερική, ποσοστό 29% του γυναικείου πληθυσμού παντρεύονται πριν τα 18. Στην Αφρική το 42%, στην Ασία το 50%. Παγκοσμίως, 1 στα 5 κορίτσια που ξεκινούν το δημοτικό σχολείο δεν το τελειώνουν ποτέ. Ακόμα και σε οικονομικά εύρωστες χώρες, όπως η Σαουδική Αραβία, οι γυναίκες απαγορεύεται να ψηφίσουν, να διεκδικήσουν δημόσιο αξίωμα, να οδηγούν ή να ταξιδέψουν στο εξωτερικό.
Σε άλλες χώρες δεν έχουν αντίστοιχα δικαιώματα σε ιδιοκτησία και κληρονομιά. Οι γυναίκες αποτελούν το 70% των φτωχών του κόσμου. Αλλά και στις δυτικές κοινωνίες, τις κοινωνίες που πιστεύουμε ότι έχουμε εδραιώσει πάνω στην ισότητα των δύο φύλων και τις ίσες ευκαιρίες. Ακόμα και εδώ έχουμε πολλαπλά φαινόμενα εκμετάλλευσης και άνησης μεταχείρισης. Ασφαλώς και έχουμε γυναίκες μεσαίας και ανώτερης τάξης που έχουν εύκολη πρόσβαση στη μόρφωση και μοιράζονται την πολιτική και οικονομική εξουσία με τους άντρες. Αλλά έχουμε επίσης και φτωχές γυναίκες που προσπαθούν να μεγαλώσουν τα παιδιά τους με πενιχρούς μισθούς, γυναίκες που δέχονται κάθε είδους εκμετάλλευση και κακομεταχείριση, εργάτριες του ελάχιστου ημερομεσθίου, που επιλέγονται για εργασία όχι βάσει των ικανοτήτων τους, αλλά βάσει της οικονομικής δυσχέρειας στην οποία βρίσκονται. Ανασφάλιστες μετανάστριες από την Ανατολική Ευρώπη και την Ασία, που δουλεύουν στα σπίτια ή τους αγρούς για ένα πιάτο φαΐ. Τσιγκάνες που επαιτούν στα φανάρια, καθώς και εκατομμύρια ανά το δυτικό κόσμο εργαζόμενες στη βιομηχανία εκμετάλλευσης του ανθρώπινου κορμιού. Θα μπορούσε να πει κάποιος ότι οι άνδρες ήταν και είναι οι διαχειριστές της κοινωνίας. Οι γυναίκες εντάσσονται σε ένα σύστημα που είναι δομημένο από ανδρικά μυαλά. Έτσι οι γυναίκες αντιμετωπίζουν ένα δίλημμα. Είτε πρέπει να ακολουθήσουν πιστά το σύστημα για να μην απογοητεύσουν αυτούς που τις εμπιστεύτηκαν, ή να εγκαταλείψουν το σύστημα δηλώνοντας την αδυναμία τους να το υπηρετήσουν και να επιστρέψουν στον παραδοσιακό τους ρόλο. Αυτό που εγώ λοιπόν πιστεύω ότι πρέπει να μας θυμίζει η Διεθνής ημέρα της γυναίκας είναι ότι η εκμετάλλευση ευάλωτων γυναικών γίνεται από οικονομικά ισχυρούς άντρες και καμιά φορά και από οικονομικά ισχυρές γυναίκες, είτε γίνεται συνειδητά είτε όχι. Πρέπει να μας θυμίζει ότι δυστυχώς υπάρχουν ακόμα γυναίκες που δεν έχουν την ίδια τύχη με κάποιες άλλες, την ίδια δύναμη, τις ίδιες ευκαιρίες. Να μας θυμίζει ότι δυστυχώς υπάρχουν ακόμα γυναίκες που οδηγούνται στο περιθώριο, που ακόμα και η μητρότητα είναι εμπόδιο στην ανέλυξή τους. Να μας θυμίζει ότι δυστυχώς υπάρχουν ακόμα γυναίκες που κακοποιούνται, καταπιέζονται, απολύονται, μόνο και μόνο γιατί είναι γυναίκες. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Θα ήθελα απλά να προσθέσω ότι την Παρασκευή 8 Μαρτίου, την ημέρα εορτασμού της Διεθνούς ημέρας της γυναίκας, θα προβληθεί στις 7 η ώρα το απόγευμα στο χώρο του ΚΑΠΗ η τόσο σχετική με τον εορτασμό της ημέρας της γυναίκας ταινία «Το λουλούδι της ερήμου». Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω από καρδιά στον δήμαρχό μας, τον κύριο Βασίλη Ξίδη, γιατί βρίσκεται πάντα κοντά μας σε ό,τι και αν του ζητάμε, όπως και την αντιδήμαρχο κυρία Ρετσινιά, την κυρία Βεντουζά, τον κύριο Μπελιτσάκο, τον κύριο Φάνη Παπαδόπουλο για την πολύτιμη βοήθειά τους. Άφησα για το τέλος, αλλά εξίσου σημαντική, μάλλον ιδιαίτερα σημαντική, είναι η προσφορά της κυρίας Μάσκας και της κυρίας Λουφογάλη, που είναι και οι εμπνευστές της απόψινής παράστασης που ξεκινάει μόλις τώρα. Ευχαριστώ πολύ.